Παλαιά Διαθήκη μας αναφέρει ότι όταν ο βασιλιάς των Ιουδαίων ο Σαούλ ένιωθε μελαγχολία, καλούσαν τον Δαβίδ να παίζει ύμνους με την λύρα του και έτσι με αυτόν τον τρόπο ο Σαούλ ανάπαυε το πνεύμα του. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι ότι η ψαλμοδία του Δαβίδ ξανάγκαζε τους δαίμονες να φεύγουν. Ο αρχαίος φιλόσοφος Πλάτωνας πίστευε πως κάθε μεταβολή στους μουσικούς τόνους έχει άμεση επίδραση στη μεταβολή του ήχους των πολιτών. Ο Αριστοτέλης πίστευε τόσο πολύ στην δύναμη της μουσικής που αισθανότανε πως όλη η μουσική των νέων πρέπει να ρυθμίζεται από τους νόμους του κράτους. Ο Λένιν, αρχηγός της Κομμουνιστικής Επανάστασης, είπε: «Ένας γρήγορος τρόπος για να καταστρέψεις μια κοινωνία είναι διαμέσου της μουσικής της». Όλα αυτά ο σατανάς τα γνωρίζει πολύ καλά, αλλά από τον καιρό της πτώσεώς του έχει αντιληφθεί ότι το τέλος του όλο και περισσότερο πλησιάζει και αυτό τον κάνει να ανησυχεί. Ο σατανάς όμως είναι πανπόνηρος και έχει κρατήσει το καλύτερο του όπλο τελευταίο για να πολεμήσει τους ανθρώπους. Και το όπλο αυτό είναι η ροκ μουσική. Έχοντας όλα αυτά στη σκέψη μας, ας ερευνήσουμε λίγο τις ρίζες της ροκ. Λίγοι είναι που γνωρίζουν ότι η καταγωγή της μουσικής αυτής είναι από τα βάθη της αφρικανικής ζούγκλας. Όταν οι δουλέμποροι το 1619 μετέφεραν στην Αμερική τους πρώτους Αφρικανούς σκλάβους, δεν μετέφεραν απλώς ανθρώπινα σώματα για πούλημα όπως νόμιζαν, αλλά στην ουσία και τις συνήθειες, τα αισθήματα και κυρίως τη μουσική τους. Μια μουσική τελετουργική πρωτογόνων Αφρικανών θρησκειών, η οποία δύναμη της βρίσκεται στον υπνοτικό ρυθμό των drums. Το αποτέλεσμα ήταν πως την διατήρησαν και στην Αμερική. Με αυτή οι μάγοι, οι ιερείς των ειδόλων και της βουντού, με θυσίες ζώων καλούσαν τα ακάθαρτα πνεύματα, δηλαδή τους δαίμονες, που έφταναν αμέσως στις σατανικές τελετές τους. Έτσι δεν είναι τυχαίος πως σε συνέντευξη το πρώην μέλος των Beatles, ο John Lennon, είπε: «Το καλύτερο rock and roll είναι πρωτόγονο. Ο ήχος του ήρθε από την ζούγκλα». Ο διάσημος κιθαρίστας Jimi Hendrix είχε ένα τουμπανιέρι που καταγόταν από την Γκάνα της Αφρικής, του οποίου ο πατέρας ασχολόταν με τη βουντού και την μαγεία. Αυτός ο τουμπανιέρης απορούσε πως ο Χέντριξ εξασκούσε ρυθμούς και κινήσεις της βουντού στη μουσική του, οι οποίες έμοιαζαν με τις τελετές του πατέρα του. Ο Mick Fleetwood, drummer του συγκροτήματος Fleetwood Mac, όπως και πολλοί άλλοι στάρ της ροκ, ταξίδευσε στα βάθη της ζούγκλας της Αφρικής για να διδαχθεί τους ρυθμούς της βουντού από τους Ιθαγενείς, για να πλουτίσει τους ήχους της μουσικής του. Η ροκ μουσική συνεχίζει να κρατάει αρκετά στοιχεία των μαγικών τελετών της Αφρικής.
Μέχρι και η εμφάνισή τους ακόμη αποδείχνει ότι εμπνέονται από το ίδιο πνεύμα που επηρεάζει τις πρωτόγονες φυλές. Παρακαλώ να μην με παραξηγήσετε. Δεν είμαι ρατσιστής. Θέλω μόνο να καταλάβετε και να παραδεχτείτε πως υπάρχουν πολλές ομοιότητες μεταξύ τους. Το ίδιο ύφος μουσικής, τον ίδιο ρυθμό, την ίδια εμφάνιση, τις ίδιες μανιακές και σπαστικές κινήσεις, τα ίδια ουρλιαχτά κλπ. Οι Έλληνες εγκατέλειψαν και καταδίκασαν τους ψεύτικους θεούς τους όταν εκολπώθηκαν την αληθινή πίστη του Χριστού, έτσι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο οι πρωτόγονες αφρικανικές φυλές όταν πιστεύουν και βαπτίζονται στο όνομα του Χριστού, οι ίδιοι καταδικάζουν τα ειδωλολατρικά ήθη και έθιμά τους ως σατανικά. Το 1955, που πρωτοεμφανίστηκε το στυλ της ροκ, δημιούργησε μεγάλη ταραχή στην κοινωνία. Και αυτό γιατί στην αρχή της η ροκ χτίστηκε πάνω στα θεμέλια της επανάστασης και ανταρσίας. Όταν ο πρωτότυπος rockstar Elvis εμφανίστηκε στην τηλεόραση, οι κινήσεις του σκανδαλίσανε τον κόσμο. Του επιτρεπότανε να ανέδειχνεται μόνο από τη μέση και πάνω. Με τα σημερινά δεδομένα αυτό μας φαίνεται τελείως γελίο. Φανταστείτε οι νέοι γονείς σήμερα να βρίσκουν τις κινήσεις του Elvis σκανδαλώδη. Είναι πραγματικά αστείο. Αυτό ακριβώς συνέβαινε τότε. Το ίδιο και με τους Beatles. Και αυτοί όταν πρωτοεμφανίστηκαν, το μάκρος των μαλλιών τους θεωρήθηκε ως μεγάλη προσβολή, ενώ για εμάς σήμερα φαίνονται σαν αγγελούδια. Έτσι βλέπουμε πως ο κόσμος με την πάροδο του χρόνου αρχίζει να ανέχεται πράγματα τα οποία στο παρελθόν του φαινόνταν σκανδαλώδη. Και με τέτοιο ύπουλο τρόπο ενεργεί ο σατανάς, σταδιακά, χωρίς εμείς να αντιληφθούμε τι πραγματικά γίνεται. Σήμερα φτάσαμε σε τέτοιο σημείο ανεκτικότητας που υπάρχουν ακόμα συγκροτήματα να δοξάζουν το σατανά στα φανερά. Ένα εγγλέζικο συγκρότημα, οι Venom, τραγουδάνε: «Κεριά φέγγωνε, θυσιαστήρια καίνε, ο θάνατος της Παρθένου είναι αναγκαίος. Θυσιάστε στον Εωσφόρο, τον αφέντη μου. Φέρτε το ποτήριον, υψώστε το μαχαίρι, καλωσορίσατε στην θυσία μου. Μπήξε το μαχαίρι στο στήθος της, επιμένω. Θυσία. Δαίμονες αγλιάστε. Θυσία». Και τώρα ας το ακούσουμε. Sacrifice to lose